Κύριε Αθανασόπουλε, καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Γρηγόρη. Κύριε Αθανασόπουλε, σας γνωρίζουμε και από προηγούμενα βίντεο και ειδικότερα για τις πρωτότυπες εφαρμογές σας στον χώρο της φυσιοθεραπείας που εσείς ονομάζετε η άλλη φυσιοθεραπεία. Ναι, έτσι ακριβώς είναι. Είναι κάποιες τεχνικές που δεν είναι ακόμα γνωστές στην Ελλάδα. Σήμερα σας βλέπουμε μέσα σε μια σάουνα υπέρυθρης ακτινοβολίας. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό και είναι επικίνδυνη όπως θα νόμιζε κάποιος? Ναι, μπορεί να νομίζει κάποιος ότι είναι επικίνδυνο όταν ακούει τη λέξη ακτινοβολία, αλλά δεν είναι καθόλου επικίνδυνη, γιατί ουσιαστικά είναι η ακτινοβολία που παίρνει η γη το πρωί, ουσιαστικά 3 ώρες μετά την Ανατολή και 3 ώρες πριν τη Δύση. Γι' αυτό βλέπουμε το καλοκαίρι στη θάλασσα κάποιους κυρίους μεγάλης ηλικίας να πηγαίνουν πολύ νωρίς και να φεύγουν γύρω στις 9. Ακριβώς, πολύ σωστή παρατήρηση. Βέβαια αυτοί δεν το ξέρουν, αλλά νιώθουν καλά, γιατί φεύγουν 9 η ώρα που ουσιαστικά καλό κάνουν, γιατί πλέον η υπέρυθρη ακτινοβολία έχει φύγει από τη γη. Μπορείτε να μας εξηγήσετε τη διαφορά αυτής της σάουνας από την παραδοσιακή που γνωρίζουμε με τις θερμαινόμενες πέτρες και τους ατμούς σε όλο το χώρο? Ναι, είναι μεγάλη διαφορά, γιατί ουσιαστικά η παραδοσιακή με αυτή τη σώμα που έχει με τις πέτρες ζεσταίνει το χώρο και μετά ζεσταίνει το σώμα. Δηλαδή πιο αναλυτικά? Δηλαδή το θέμα είναι τώρα ότι η υπέρυθρη ακτινοβολία ζεσταίνει το σώμα από μέσα προς τα έξω, δηλαδή πάει πιο βαθιά μέσα στους ιστούς. Ενώ η σάουνα υπερύθρων? Η σάουνα υπερύθρων είναι αυτή, ότι πάει πιο βαθιά μέσα στους ιστούς, ενώ η άλλη που είπαμε θερμαίνει το χώρο. Ποια είναι τα ωφέλη αυτής της σάουνας σε σχέση με την παραδοσιακή? Είναι αρκετά τα ωφέλη. Πρώτον, ας πούμε για την εφίδρωση. Η εφίδρωση, ναι μεν στην παραδοσιακή σάουνα γίνεται αμέσως και αυτά, αλλά τι γίνεται? Ενώ στην υπέρυθρη η εφίδρωση είναι πιο αποτελεσματική, μπορεί να αργεί λίγα λεπτά, αλλά είναι πιο αποτελεσματική γιατί είναι από μέσα προς τα έξω και ουσιαστικά βγαίνουν περισσότερες τοξίνες. Ενώ, παράδειγμα, άλλη εφαρμογή που χρειάζεται είναι στην αποθεραπεία, κυρίως των αθλητών. Έχω αρκετές ομάδες που έρχονται και κάνουν αποθεραπεία και η άλλη αιτία, το ξέχασα τώρα, σταμάτα το.